Ποια είναι αυτή η τελευταία φορά που ένιωσες ότι ζεις μέσα από τη δουλειά? Δεν έχει την ευκαιρία να σκεφτεί τι σ' αρέσει. Η χρυσή τομή είναι το Ikigai. Βρίσκεται μια καλή εκδοχή του εαυτού μου. Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του Future Generation, The Future Talks. Ένα χειροκρότημα παρακαλώ. Στην παρέα μας και σήμερα είναι η Χριστίνα, Γεια γράφουμε σας. Χριστίνα της ομάδας μας, η Άρτεμις, Γεια σας. νομίζω multitasking designer της ομάδας μας, και ο Βασίλης. Hello. Το μυαλό πίσω και από όλα αυτά που θα συζητήσουμε σήμερα. Καθώς σήμερα θα μιλήσουμε για τη δουλειά που είναι η ζωή μας, αλλά και για το Ikigai. Έχουμε ήδη μιλήσει για τον εθελοντισμό, έχουμε μιλήσει για τις δεξιότητες που χρειάζεται να έχουμε, αλλά πάνω απ' όλα πρέπει να μιλήσουμε για τις δουλειές που κάνουμε, γιατί είναι πολλές και διαφορετικές και πολλές φορές μας τρώει και τη ζωή. Χριστίνα, ποια είναι αυτή η τελευταία φορά που ένιωσες ότι πραγματικά η δουλειά, νιώθεις πως δεν δουλεύεις απλώς, αλλά ζεις μέσα από τη δουλειά? Πάρα πολύ ωραία ερώτηση. Γιατί μπορώ να πω ότι είμαι 30 χρονών και αυτό το βίωσα πρώτη φορά πριν λίγους μήνες. Ενώ έχω ξαναδουλέψει στη ζωή μου και δεν ήταν σε δουλειά. Αυτό είναι το ενδιαφέρον. Ήταν όταν ξεκίνησα εδώ στο Future Generation. Πριν βρω καν δουλειά ως γραφίστρια, ξεκίνησα εδώ για να κάνω την εκμάθησή μου. Μετά έκατσε και η δουλειά, που ήταν η φάση που λες κάνω πράγματα που βλέπω ότι με παιδεύουν και με δυσκολεύουν, αλλά είμαι χαρούμενη. Και αυτό είναι το όμορφο συναίσθημα που εύχομαι να έχει όλος ο κόσμος. Ε, Νομίζω αυτό, πριν λίγους μήνες, για να απαντήσω στην ερώτησή σου. Κάνοντας, συνδυάζεις δηλαδή δουλειά με εθελοντισμό ή αποκλειστικά λόγω δουλειάς και φόρτου εργασίας? Νομίζω η αφορμή ήταν εθελοντισμός, που μου το ξύπνησε πιο πολύ σαν συναίσθημα και μετά το εφάρμοσα στη δουλειά. Ε, Το έκανα ακόμα καλύτερα γιατί άρχισα να πληρώνομαι προφανώς από αυτό, μπήκα στο όλο κομμάτι και είναι σαν να παίρνεις μια ανταμοιβή, ότι έκανα κάτι σωστό και είμαι στο σωστό δρόμο. Είναι σαν να σε έχει τραβήξει λίγο στην σωστή ευθεία που πρέπει να κατευθυνθείς. Οπότε εσύ είσαι το χαρακτηριστικό παράδειγμα του ε, «Μ' αρέσει που δουλεύω και ζω για να δουλεύω, όχι η δουλειά μου τρώει τη ζωή». Ωστόσο υπάρχουν και άτομα που εξαντλούνται από τη δουλειά και είναι δύσκολο πολλές φορές να ξεχωρίσουμε τη φιλοδοξία από την εξάτληση. Πότε το δουλεύω σκληρά γίνεται «δεν έχω ζωή». Άρτεμις, θέλεις να μας πει κάτι γι' αυτό? Φυσικά, γεια σας και από μένα, για ακόμη μια φορά. Νομίζω ότι αυτό που ξεχωρίζει την φιλοδοξία είναι όταν στο τέλος της ημέρας γυρνάς σπίτι και παρόλο που είσαι κουρασμένος και έχεις μια δύσκολη μέρα με πολλές ώρες εργασίας και πολύ τρέξιμο, παρόλα αυτά νιώθεις γεμάτος, νιώθεις ότι έχεις μια σπίθα μέσα σου, μια δύναμη και νιώθεις παρόλη την κούραση και όλο αυτό το φόρτο ότι έχεις όρεξη να κάνεις κι άλλα. Και ότι δεν σου φτάνουν οι ώρες της ημέρας γιατί θες να κάνεις κι άλλα, θες να προσπαθείς, θες να το εξελίξεις, θες να το φτάσεις μακριά. Αυτή είναι η φιλοδοξία. Η εξάντληση είναι το ακριβώς αντίθετο, δηλαδή δουλεύεις όλη μέρα, γυρνάς σπίτι και δεν έχεις όρεξη να κάνεις απολύτως τίποτα. Ούτε κάτι που σου άρεσε παλαιότερα, ούτε ένα χόμπι. Απολύτως τίποτα. Νιώθεις μια κούραση, ένα κοινό, μια ίσως μελαγχολία και μία μέσα σε εισαγωγικά παραίτηση από την προσπάθεια και από την εξέλιξή σου σαν άνθρωπος. Οπότε ουσιαστικά αυτό που προσπαθούμε μέσα από τη δουλειά μας και μέσα από το να κάνουμε κάτι που μας αρέσει είναι να μην χάνουμε την πίστη που έχουμε σε αυτό που κάνουμε, την ψυχή που δίνουμε σε αυτό που κάνουμε και να προσπαθούμε συνεχώς να το εξελίξουμε. Δίκιο έχεις. Ανάμεσα λοιπόν σε αυτά τα δύο πράγματα χρειάζεται μια τομή. Η χρυσή τομή που λέμε για να ξεχωρίσεις πότε αυτό που κάνεις είναι όντως φιλοδοξία και πότε είναι εξάντληση. Και αυτή τη χρυσή τομή μας τη δίνει και μια ωραία εφαρμογή και μια ωραία άσκηση που δεν την ξέρουμε πολύ εδώ στην Ελλάδα, που είναι το Ikigai.
Πόσο σημαντικό είναι λοιπόν να γνωρίζεις τον εαυτό σου και να ανακαλύπτεις πράγματα τα οποία πολλές φορές θα σε οδηγήσουν στο να ξεχωρίσεις και εσύ ο ίδιος την φιλοδοξία και την εξάντληση. Αλλά πάμε να μας πει περισσότερο και ο Βασίλης για το τι είναι το Ikigai, πώς μέσα από το Future Generation μπορεί να βρει κάποιος το Ikigai. Βασίλη? Σούπερ. Εγώ να ξεκινήσω με μια πρόταση η οποία ίσως ακουστεί αρκετά φιλοσοφική. Είναι πως το Ikigai, τουλάχιστον στην βιβλιογραφία, είναι ταυτόσιμο με την φράση ότι είναι το νόημα της ζωής. Είναι ο λόγος ύπαρξης του κάθε ανθρώπου. Και αυτό, αν κάποιος δεν το αναλύσει λίγο παραπάνω, θα πει εντάξει, είναι πολύ φιλοσοφικό. Όλοι σε κάποια φάση της ζωής ίσως έχουν περάσει από την ερώτηση γιατί ζω, τι κάνω και όλα αυτά τα πράγματα στην Ελλάδα. Δύσκολα απαντιούνται αυτά τα ερωτήματα. Και οι Ιάπωνες που εφήβραν αυτό το μηχανισμό, αυτό το εργαλείο, έχουν βγάλει το Ikigai που χωρίζεται από δύο λέξεις, το Iki και το Kai. Το Iki σημαίνει ζωή, το Kai σημαίνει αξία ή όφιλος και προσπαθούν να παντρέψουν αυτές τις δύο λέξεις για το πώς μπορείς να πάρεις την μέγιστη αξία μέσα από τη ζωή και να είσαι χαρούμενος. Να έχεις βρει το λόγο ύπαρξής σου, να έχεις βρει αυτό το νόημα στη ζωή, να ξυπνάς όπως είπαν και οι συνάδελφοι πριν, χαρούμενος το πρωί και να κάνεις κάτι το οποίο αγαπάς και είναι χρήσιμο. Το μοντέλο αυτό, το εργαλείο αυτό, το Ikigai, έτσι όπως είναι σχηματισμένο και σε διάφορα βιβλία και στο ίντερνετ και έτσι όπως το έχουμε και εμείς στο δικό μας το εργαλείο, στην ουσία είναι 4 κύκλοι. Ο κάθε κύκλος χαρακτηρίζει ένα κομμάτι της ζωής, έναν άξονα της ζωής που είναι πολύ συγκεκριμένος. Επιγραμματικά και συνοπτικά έτσι να πούμε πως ο πρώτος κύκλος και ο πρώτος άξονας που μας ενδιαφέρει στην ζωή είναι να κάνουμε κάτι το οποίο αγαπάμε. Σε αυτό δεν χωράει αμφιβολία, γιατί αν δεν αγαπάς κάτι δεν έχεις καθόλου πάθος πάνω σε αυτό. Δεν σου αρέσει. Το δεύτερο κομμάτι και ο δεύτερος άξονας είναι κάτι το οποίο χρειάζεται ο κόσμος εκεί έξω. Ο κόσμος εννοούμε είτε είναι σε Ελλάδα είτε είναι σε παγκόσμιο επίπεδο. Αν βρεις κάτι το οποίο αγαπάς αλλά δεν το χρειάζεται κανείς, κάπως αρχίζει να μην έχει τόσο πολύ νόημα. Και ο τρίτος άξονας είναι να κάνουμε κάτι για το οποίο μπορούμε να αμοιβόμαστε. Οπότε εκεί έρχεται και η αμοιβή που πολύ το ταυτίζουμε με την εργασία. Και ο τέταρτος άξονας είναι ότι αυτό το οποίο θα βρούμε πρέπει να είμαστε και καλοί σε αυτό. Δεν μπορώ να πω ότι εγώ, ας πούμε, μου αρέσει να φτιάχνω πυράβλους, που δεν έχω ασχοληθεί καθόλου, ας το πούμε έτσι, με τη δημιουργία πυράβλων όπως η NASA ή η SpaceX. Είναι κάτι που μάλλον αυτή τη στιγμή είναι όνειρο. Άρα πρέπει να βρούμε κάτι το οποίο αγαπάμε, που χρειάζεται ο κόσμος, κάτι που μπορούμε να αμοιβόμαστε και κάτι στο οποίο είμαστε καλοί. Αν βρούμε αυτή την φράση, αυτό το επάγγελμα, αυτό το Ikigai όπως αποκαλείται, που είναι στη μέση αυτών, εκεί πέρα έχουμε βρει κάτι το οποίο όταν το κάνουμε κάθε μέρα θα το αγαπάμε, θα καλύπτει, να είμαι πιο ειλικρινής, μία ανάγκη που χρειάζεται κάποιος, θα μπορούμε να αμοιβόμαστε, άρα να βιοποριζόμαστε από αυτό το κομμάτι και θα έχουμε και τα skills ώστε να είμαστε καλοί πάνω σε αυτό το κομμάτι και να το κάνουμε καλά, όχι απλά να το κάνουμε και να είμαστε άλλος άνθρωπος. Αλλά μπορεί να μην είναι η δουλειά που θα τα καλύψει και τους 4 κύκλους, μπορεί να είναι το εθελοντικό κομμάτι στο κομμάτι του κάνω τον κόσμο καλύτερα. Μπορεί να είναι άλλες δραστηριότητες μέσα στην καθημερινότητά σου που να σε ολοκληρώνουν και να συνδυάζονται όλα μαζί σε διαφορετικούς τομείς, όχι μόνο δουλειά, εργασία, να είναι και κάτι διαφορετικό δηλαδή. Οπότε πάλι να νιώθεις συμπληρωμένος, απλά να το αναζητήσεις. Τι είναι αυτό που θα μπορούσε να καλύψει αυτό τον κύκλο που μου λείπει. Υπάρχει κάποιο όριο, δηλαδή κάποιος μπορεί να ξεκινήσει, πρέπει να το κάνει οπωσδήποτε από μικρή ηλικία ή σε διάφορες φάσεις της ζωής σου μπορείς να ανοίξεις αυτό το εργαλείο, να βάλεις τον εαυτό σου να απαντήσεις σε αυτές τις ερωτήσεις, ανάλογα στη φάση που βρίσκεσαι, δηλαδή πώς μπορεί κάποιος να καταλάβει ότι τώρα είναι η στιγμή μου να συμπληρώσω αυτό το εργαλείο του Ikigai ή να βρω το Ikigai μου. Υπάρχει περίπτωση να το νιώσει κάποιος? Θεωρώ ότι το Ikigai είναι κάτι το οποίο, χωρίς να το αντιλαμβανόμαστε, ξεκινάμε και προσπαθούμε να το βρούμε από σχετικά πολύ μικρή ηλικία, εκεί που είμαστε παιδιά και εκεί που το μόνο που κάνουμε είναι να κάνουμε αυτό που αγαπάμε, αυτό που μας αρέσει να κάνουμε.
Ε, Φυσικά αυτά τα κομμάτια όταν μεγαλώνουμε και μπαίνουμε στο σχολείο και μπαίνουμε στην αγορά εργασίας κτλ., κάπως αλλάζουν οι προτεραιότητες, όπως γνωρίζουμε όλοι μας. Οπότε εκεί δεν φτάνει μόνο το αγαπάμε, αλλά πρέπει να αμοιβόμαστε και από αυτό, να βγάζουμε κάποια χρήματα και να ζούμε. Πρέπει να καλύπτουμε μία ανάγκη. Κάποιος να χρειάζεται κάτι σε μια εταιρεία, οργανισμό που και να δουλεύουμε, καλύπτουμε μία ανάγκη, μία θέση εργασίας. Και σιγά σιγά αποκτάμε και τα skills. Τα skills συνήθως θα έλεγα όταν τελειώσει ένα πανεπιστήμιο ή βγει σε μια αγορά εργασίας στα 16, στα 18, στα 20, όποτε βγει ο καθένας, αρχίζει και αποκτάς κάποια skills, όποια και να είναι αυτά. Οπότε ξεκινάς και βλέπεις και τα 4 περίπου μετά τα 18 σου 20. Εκεί αρχίζει και μπορείς να έχεις μια πιο ολιστική εικόνα. Δεν σημαίνει αυτό φυσικά ότι δεν μπορείς να το βρεις ή δεν μπορείς να το ψάξεις πιο νωρίς ή πιο μετά, αλλά νομίζω εκεί είναι το ορόσημο στο οποίο έχεις λίγο μια πιο ολιστική εικόνα και των 4 αξώνων του Ikigai. Ισχύει. Και θα είναι εντυπωσιακό να το κάνει κάποιος στο 18 και μετά από 10 χρόνια να το επαναλάβει και να δει τις διαφορές από τι είχε γράψει τότε, τι άλλαξε μετά από χρόνια. Κορίτσια, κάποιο από εσάς έχει δοκιμάσει το εργαλείο του Ikigai στο Future Generation. Μπορεί να μας πει τη γνώμη της πάνω σε αυτό. Άρτεμις? Ουσιαστικά το Ikigai σε ξεκινάει από κάτι απλό, τι αγαπάς, και μετά σου κάνει ερωτήσεις που σε βάζουν σε μία σκέψη, σε έναν εσωτερικό διάλογο με τον εαυτό σου. Ερωτήσεις που δεν είχες ξανασκεφτεί και λες ότι μάλλον έπρεπε τελικά να τις είχα κάνει σε πιο μικρή ηλικία. Γιατί το Ikigai είναι κάτι που αλλάζει, δηλαδή οι απαντήσεις στις ερωτήσεις που δίνεις αλλάζουν με βάση την ηλικία σου, την οτροπία σου, τις εμπειρίες που έχεις στη ζωή και τα θέλω σου. Οπότε, αν το είχα κάνει παλαιότερα, θα είχε βγάλει τελείως διαφορετικά αποτελέσματα. Αυτό που κάνει το Ikigai μέσα από τις ερωτήσεις, έτσι όπως είναι δομημένες και με τη σειρά που έχουν, είναι ότι ουσιαστικά σου τακτοποιείς εισαγωγικά τις σκέψεις που έχεις. Τα θέλω που έχεις, τα πιστεύω που έχεις και το τι αγαπάς. Γιατί αυτό είναι που ξεχνάμε, αυτό είναι το βασικό. Οπότε πάει να σου κάνει μία σύνδεση σε πράγματα που αγαπάς, σε πράγματα που είχες σαν όνειρο μικρότερος και τώρα πια τα έχεις ξεχάσει μεγαλώνοντας. Οπότε πάει και σου κάνει αυτή τη σύνδεση και λες ότι κοίτα να δεις, τελικά μπορώ και τώρα, μπορώ ακόμα να συνδέσω αυτό το παιδικό μου όνειρο και να το κάνω πραγματικότητα και να είναι βιώσιμο αυτό. Και μόνο που μπαίνεις στη διαδικασία να τα γράψεις όλα αυτά, τα θυμάσαι, τα ανακαλείς στη μνήμη σου και σε κάνει και να νιώθεις και πιο δυνατό. Χριστίνα, εσύ κάποιος δικός σου το έχει δοκιμάσει, ήταν κάποιος που μπορεί να μην το είχε δοκιμάσει ποτέ στη ζωή του ή εσύ? Λοιπόν, εγώ το δοκίμασα και θα συμφωνήσω με την Άρτεμις, γιατί αυτό που μου αρέσει είναι το ότι σε ξεκινάει από απλές ερωτήσεις που στην αρχή φαίνονται απλές, ενώ πρέπει να κάτσεις να σκεφτείς το πιο απλό, τι σ' αρέσει να κάνεις, τι αγαπάς, τι συμβουλές σου δίνουν οι φίλοι σου. Είναι πολύ όμορφο το ότι σε βάζει να σκεφτείς πράγματα που είναι στην καθημερινότητά σου, αλλά λόγω της ρουτίνας, λόγω του ότι τρέχω, δεν προλαβαίνω, κλασική ατάκα, δεν κάθεσαι να σκεφτείς τα πράγματα που μπορεί να σε κάνουν χαρούμενοι. Και τα αποτελέσματα σε βάζουν σε έναν τρόπο σκέψης ότι μπορώ να το ψάξω. Ή τι είναι αυτό, ξέρω εγώ, και μπαίνει στη διαδικασία να το ψάξεις. Είναι μια αρχή, είναι η αρχή του να ξεκινήσεις κάτι όμορφο και να αρχίσεις να χτίζεις τον εαυτό σου για να εξελιχθείς. Οπότε είναι μια καλή προσπάθεια αν κάποιος ψάχνεται και θέλει ανεξαρτήτου ηλικίας, να τους δώσει ένα προβάδισμα στο τι θέλουν να κάνουν. Εγώ να προσθέσω ότι και σαν tip, ας πούμε, από εμάς που το έχουμε κάνει, αυτός που το κάνει και παίρνει τα αποτελέσματα, να το ψάξει βαθύτερα. Δηλαδή, ας πάρει αυτή την πληροφορία και να κάνει μια αναζήτηση στο ίντερνετ και θα βρει άπειρη πληροφορία να τη χρησιμοποιήσει και να την εξελίξει. Να προσθέσω το ότι αυτό που έχουμε φτιάξει σαν εφαρμογή μέσα από το app του Future Generation είναι μια καθοδήγηση στο πώς κανείς μπορεί να χρησιμοποιήσει όλη αυτή την θεωρία. Γιατί εντάξει, πολλές φορές κολλάμε στην θεωρία και δεν πηγαίνουμε στην πράξη. Πλέον υπάρχει μια εφαρμογή online, δωρεάν, στην οποία μπορεί ο καθένας και να απαντήσει κάποιες πολύ απλές
έτσι, ερωτήσεις, αλλά θέλουν σκέψη, όπως είπε και η Χριστίνα, και σου δίνει μια καθοδήγηση για να βγάλεις κάποια αποτελέσματα. Η όλη έρευνα δεν σταματάει εκεί πέρα. Είναι πολύ πιο βαθύ το να βρεις τον λόγο ύπαρξης και την αποστολή που έχεις στη ζωή, και είναι κάτι το οποίο θέλει ίσως να το ψάξεις και μήνες ή μπορεί και χρόνια, ανάλογα το πόσο δομημένη έχεις την ζωή σου ή αδόμητη. Για παράδειγμα, γνωρίζουμε όλοι ότι σήμερα έρχεται το AI, δηλαδή ήρθε για να μείνει. Αυτό αλλάζει πάρα πολλές ισορροπίες στην αγορά που έχουμε. Οπότε, όταν σκέφτεσαι, ωραία, να βρω το Ikigai μου, ποιος είναι ο δεύτερος κύκλος, ποιος είναι ο άξονας, τι χρειάζεται ο κόσμος. Ο κόσμος χρειάζεται διάφορα προβλήματα, οπότε αν εσύ μπορείς να καλύψεις ένα από αυτά με την χρήση της τεχνητής νοημοσύνης, με τις έξτρα γνώσεις που έχεις, είναι ένα πολύ καλό bullet σε όλη αυτή την άσκηση που κάνεις. Όπως και το ότι είσαι καλός, πέρα από το τι έχεις σπουδάσει και το τι έτσι, επιμόρφωση έχεις, μπορεί εσύ να έχεις δουλέψει σε ένα κατάστημα των πωλήσεων και να έχεις καλές επικοινωνικές δεξιότητες. Μπορεί να έχεις δουλέψει κάπου, όπως είπαμε και στα προηγούμενα podcast, όπου να έχεις διαπραγματικές ικανότητες. Αυτά τα βάζεις σαν bullets. Και πρέπει να τα βάλεις για να μπορέσεις να βρεις την τομή. Αυτή η ανάλυση λοιπόν ξεφεύγει από την φιλοσοφία πίσω από το Ikigai, έτσι όπως την είχαν καθορίσει οι Ιάπωνες, και πηγαίνει στο να δεις τον εαυτό σου, τον κόσμο, και έτσι μια ολιστική εικόνα για να βρεις αυτό το οποίο, την αποστολή σου στην ουσία. Είναι ουσιαστικά το κλειδί, λοιπόν, το Ikigai. Γι' αυτό που λέγαμε και πριν, η χρυσή τομή, για να καταλάβεις τελικά αν δουλεύεις σε κάτι που πραγματικά σ' αρέσει και ταιριάζει στην εποχή που ζεις και σου ταιριάζει εσένα πραγματικά, και τότε πραγματικά η δουλειά δεν είναι δουλειά, γιατί σ' αρέσει και το αγαπάς και είναι σαν μια απλή καθημερινότητα, ή είναι η τομή, η χρυσή τομή που θα σου δείξει ότι όπα, εδώ δεν είμαι στη δουλειά που θέλω. Πρέπει να αλλάξεις εργασία, πρέπει να αλλάξεις εργασιακό περιβάλλον, γιατί χάνεται κάποιο από τα 4 παρακλάδια που πρέπει να υπολογίζεις στην ζωή σου και τα οποία θα δείχνει και το Ikigai σου, ο λόγος ύπαρξής σου. Οπότε πες λοιπόν ότι ξυπνάς όμως μια μέρα, αλλά δεν έχεις το περιβάλλον εργασίας, το οποίο σου βοηθάει κατά πολύ να συμπληρώσεις το Ikigai σου, αλλά είσαι εσύ και ο εαυτός σου και ξυπνάς και δεν έχεις ένα περιβάλλον εργασίας, όχι μια μέρα ρεπού, δεν δουλεύεις. Τι κάνεις, Χριστίνα? Η αλήθεια είναι ότι θα σκεφτόμουν. Θα έμπαινα πολύ στο mood. Θα ήμουνα σε 4 τοίχους για αρχή. Άντε να βγαίνα καμιά βόλτα. Αλλά νομίζω πιο πολύ θα μίλαγα με τον εαυτό μου. Δηλαδή, καλώς ή κακώς η δουλειά σου τρώει πολύ χρόνο από την μέρα σου. Δυστυχώς 8 ώρες και ελπίζω να μην πάνε παραπάνω για πολλούς. Αλλά δεν σου δίνει το περιθώριο. Δηλαδή, γυρνάς κουρασμένος. Δεν έχεις την ευκαιρία να σκεφτείς τι σ' αρέσει, τι θέλω να κάνω. Ποια είναι τα χόμπι μου. Πολύ απλές ερωτήσεις που δεν έχω απαντήσει σε καμία, να ξέρετε. Και νομίζω πολλοί κόσμος, δεν νομίζω ότι είμαι μόνο εγώ. Δηλαδή, καλώς ή κακώς δεν προλαβαίνουμε να σκεφτούμε. Αλλά νομίζω πιο πολύ για αρχή θα έμενα στις σκέψεις μου και μετά θα έκανα εξορμήσεις. Ξέροντας εμένα, νομίζω απλά θα πήγαινα στη φύση. Θα πήγαινα να κάνω υπασία. Θα πήγαινα να προσέχω ζωάκια, σε φιλοζωικές. Το κομμάτι του εθελοντισμού νομίζω θα ήταν μέσα σε αυτά, γιατί βρήκα ότι μου αρέσει και ότι με γεμίζει. Οπότε νομίζω θα έκανα κάτι τέτοιο. Και στην πορεία νομίζω θα έβρισκα και τον εαυτό. Θα έβρισκα μια καλή εκδοχή του εαυτού μου. Άρα θα έκανες παρόμοια πράγματα που κάνεις τώρα, απλά θα τα έκανες πιο μαζεμένα. Γιατί παρόμοια κάνεις από ό,τι μου είπες, δηλαδή, και τώρα. Απλά προστίθεται η δουλειά. Ουσιαστικά δηλαδή δεν ξεφεύγεις πολύ από το Ikigai σου και αυτό είναι το καλό. Νιώθω ότι είναι κομμάτια που λογικά, επειδή είσαι στην πόλη, τουλάχιστον εμένα με έχει χτυπήσει, δεν ξέρω αν είναι άποψη πολλών, νιώθω ότι μου λείπει πολύ το να συνδεθώ με τη φύση. Γιατί χάνεσαι λίγο στη βαβούρα, στην κίνηση, που βρίζουν στους δρόμους, περνάνε με κόκκινα. Όλο αυτό είναι μια αρνητική ενέργεια που δεν θέλουμε, αν θέλουμε να εξελιχθούμε σαν άνθρωποι,
βάζουμε τα ακουστικά, βάζουμε μουσική ή απλά αλλάζουμε το μέρος που βρισκόμαστε ίσως μερικές φορές. Και κοιτάμε να πάμε μπροστά γιατί πολλοί κόσμος δεν εστιάζει σε αυτό. Οπότε, Πόσο δύσκολο είναι τελικά να απαντήσουμε σε μια ερώτηση που μας θέλει χωρίς δουλειά. Που μας θέλει χωρίς, βασικά, όχι τη δουλειά, τη δέσμευση του κάνω κάτι από το πρωί μέχρι δεσμεύομαι για κάποιες ώρες σε μια εργασία. Γιατί η εργασία είναι ακόμη και το σχολείο, παιδιά, από μικρή ηλικία. Αυτό μας μεγαλώνει με τη λογική και την οτροπία του δουλεύω πρωινό ωράριο κατά κύριο λόγο. 8-4 και δεσμεύομαι από τα χόμπι μου, δεν έχω άπλετο χρόνο για να κάνω αυτά που μου αρέσουν. Άρτεμις, Ε, εσύ αρχικά δεν μας είπες η δουλειά είναι η ζωή σου ή η ζωή σου ναι. έχει και τη δουλειά μέσα. Όχι. Η δουλειά είναι ξεκάθαρη η ζωή μου. Γελάω γιατί χωρίς να ξέρουμε τι θα απαντήσει ο καθένας σε αυτή την ερώτηση, που είναι μια πολύ γενική ερώτηση, έχουμε, και θα συμφωνήσω και εγώ σε δύο πράγματα. Πρώτον, ότι σίγουρα η δουλειά είναι η ζωή μας και έχουμε επίσης ένα μοτίβο που όταν δεν κάνουμε κάτι, νιώθουμε ενοχές επειδή δεν κάνουμε κάτι. Το νιώθω τόσο έντονα, δηλαδή σε ένα ρεπό, ας πούμε, που δεν είναι ρεπό γιατί κάνω κάτι. Αν δεν κάνω κάτι, λέω κάτι κάνω λάθος, ας πούμε, κάτι θα έπρεπε να έχω κάνει ή γιατί κάθομαι, δεν πρέπει να κάθομαι, χάνω χρόνο. Οπότε σε αυτό θα συμφωνήσω πλήρως και το νιώθω full. Και το δεύτερο είναι η σύνδεση με τη φύση. Το πρώτο πράγμα που μου ήρθε στο μυαλό όταν έκανα την ερώτηση, αν δεν είχα δουλειά, τι θα έκανα, ήταν αυτό. Αυτό θα έλεγα, να πάω στη φύση. Δηλαδή αυτό είναι και το όνειρό μου, ας πούμε, κάποια στιγμή πετύχω με τους κύκλους, είναι να έχω ένα σπιτάκι στη φύση, μόνη μου, με τα ζωάκια μου και τα λαχανικά μου και αυτό για μένα θα είναι το ikigai μου. Πολύ όμορφα όλα αυτά που είπαμε λοιπόν σήμερα. Πράγματι δύσκολα μπορούμε να φανταστούμε τη ζωή μας χωρίς να δουλεύουμε, αλλά μπορούμε να κάνουμε καλύτερη τη ζωή μας βρίσκοντας το λόγο ύπαρξής μας. Σε αυτό βοηθάει σίγουρα το εργαλείο του Future Generation, το Ikigai, και σας προκαλώ να το δοκιμάσετε όλοι και να μας στείλετε τις εμπειρίες σας και πώς σας φάνηκε σαν εργαλείο. Θα είμαστε εκεί και εμείς να απαντήσουμε και να στείλουμε το δικό μας, τα δικά μας tips και το δικό μας μήνυμα πίσω σε όλους εσάς. Σας περιμένουμε σε ένα επόμενο podcast που θα μιλήσουμε για το SEP και άλλο ένα εργαλείο του Future Generation. Κάντε subscribe στο Spotify και στο YouTube. Ευχαριστούμε που μας ακούσατε. Ευχαριστώ παιδιά που ήσασταν και σήμερα μαζί μας. Ελπίζω να σας δούμε και σε κάποιο επόμενο podcast. Καλό βράδυ λοιπόν από εμάς. Γεια σας! Α, το κάνουμε. Εμένα, το έκανα. Υπάρχει κάποιος άλλος που έχει κάποια άλλη άποψη πάνω σε αυτό? Άρτεμις, θέλεις να μας πεις κάτι? όχι. Ωραία για το Ikigai. Καλά έκανες. We are the live feedback. Ναι. The world must know. Everything is true. Δεν ξανακάνουμε εμείς την τετράδα. Πάρτε την εισαγωγή. Μαζί μου έχω τον Βασίλη. Τα λέμε την επόμενη εβδομάδα λοιπόν, Δευτέρα στις 9, σε επόμενο podcast. Bye! Τι κάνετε μωρέ, γιατί είστε ακόμα εδώ? Δεν ήθελα να το φύγετε. Τζούφιο είναι, τζούφιο.